Μάθημα 1. Θαύματα του καιρού. Επιτέλους, αρχίζει να ηρεμεί. Ναι, η βροχή κοπάζει. Ελπίζω να συνεχίσει έτσι. Κι εγώ το ίδιο. Άρχισα να νιώθω ότι μπορεί να φύγουμε από το σπίτι. Αυτή θα ήταν μια μεγάλη περιπέτεια, να αιωρούμε στο δρόμο. Αν και δεν νομίζω ότι έφτιαξα σωσίβια λέμβο. Ίσως θα έπρεπε να έχουμε πάντα ένα μαζί μας, για παν ενδεχόμενο. Σίγουρα. Μια σωσίβια λέμβος και ένα ζευγάρι πλωτήρες. Τέλειος συνδυασμός. Μπορώ να μας φανταστώ να φοράμε έντονα χρώματα. Αρκετά μοντέρνο δίδυμο, που πλοηγείται στα νερά της πλημμύρας. Θα ήμασταν το θέμα συζήτησης στην πόλη, σίγουρα. Είδες αυτούς τους δύο τυχοδιώκτες? Ναι. Ήταν έτοιμοι να κατακτήσουν τη βροχερή μέρα. Μιλώντας για κατάκτηση, έχει σχέδια για το βράδυ? Ελπίζω να βολευτώ με ένα καλό βιβλίο και λίγη ζεστή κακάο. Ακούγεται υπέροχο. Τι βιβλίο διαβάζεις? Βουτάω σε ένα ιστορικό μυθιστόρημα. Ιστορία σε μια καταιγίδα, ή σε γενναία ψυχή? Η ιστορία είναι πάντα συναρπαστική, με βροχή ή ήλιο. Σωστά. Ίσως έρθω να διαβάσω λίγο μαζί σας. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Μπορούμε να περάσουμε μια ζεστή συνεδρία ανάγνωσης. Και αν ξαναβρέξει, θα έχουμε έτοιμα τα φουσκωτά μας. Ακριβώς. Πάντα προετοιμασμένοι για ομικρομετόνο, τι και αν προκύψει. Εδώ είναι η ηρεμία μετά την καταιγίδα και οι περιπέτειες στην ανάγνωση. Μάθημα 2. Διασκέδαση για το Halloween. Κοιτάξτε αυτή την ομάδα παιδιών. Σηκώνουν τις τσάντες τους και λένε, κάρτα ή λιχουδιά. Είναι υπέροχο, έτσι δεν είναι? Είναι τόσο ενθουσιώδης. Βάζω καραμέλες στις σακούλες τους, και όλοι ζητοκραυγάζουν από ενθουσιασμό. Μου αρέσει πολύ που φωτίζονται τα πρόσωπά τους όταν λαμβάνουν γλυκά. Ακριβώς. Μου ξυπνάει τόσο όμορφες παιδικές αναμνήσεις. Ντυθήκατε για το Halloween ως παιδί? Ναι. Ήμουν φάντασμα για μια χρονιά. Εσύ τι κάνεις? Ντύθηκα μάγισσα. Μου άρεσε πολύ η στολή και σκανταλιές. Κλασική επιλογή. Βγήκες έξω με φίλους για να μαζέψεις γλυκά? Ναι. Τρέχαμε από σπίτι σε σπίτι, γελώντας και φωνάζοντας. Και η συγκίνηση του να μετράς όλα τα γλυκά στο τέλος ήταν η μεγαλύτερη. Πράγματι. Ανταλλάξαμε τα αγαπημένα μας και κάναμε ανταλλαγές. Εκείνες ήταν οι μέρες. Έχεις κάποιο αγαπημένο γλυκό? Πάντα μου άρεσαν οι σοκολάτες. Ήταν το απόλυτο έπαθλο. Μια σοφή επιλογή. Ήμουν κι εγώ λάτρης στο ζελεδάκια. Αυτά είναι πεντανόστιμα. Θα μπορούσαμε να αγοράσουμε μερικά για το πάρτι, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Ας κάνουμε μια επιλογή από γλυκά για όλους. Ανυπομονώ να δω τις αντιδράσεις των παιδιών. Θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Θα πρέπει να διακοσμήσουμε και το τραπεζάκι με τα γλυκά μας. Υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να προσθέσουμε μερικές τρομακτικές διακοσμήσεις. Ναι. Λίγη δημιουργικότητα θα το κάνει ακόμα πιο συναρπαστικό.
Το Halloween είναι η ιδανική εποχή για να μοιράσετε χαρά και γλυκύτητα. Εύχομαι μια βραδιά γεμάτη γέλια και λιχουδιές. Μάθημα 3. Η πορεία προς την πρόοδο. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση και η κατάρτιση είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Απολύτως. Αυτά είναι τα θεμέλια για πραγματική αλλαγή. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η ίδια βιομηχανική επανάσταση μπορεί να συμβεί και σε χώρες του τρίτου κόσμου. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προοπτική. Είναι πιθανό. Ναι, αλλά μόνο με τις σωστές επενδύσεις στην εκπαίδευση. Συμφωνώ. Η γνώση είναι δύναμη στις οικονομίες που μετασχηματίζονται. Ποιους τύπους εκπαίδευσης θεωρείτε πιο αποτελεσματικούς? Οι τεχνικές δεξιότητες είναι απαραίτητες, ειδικά σε αναδυόμενους κλάδους. Ακριβώς. Πολλές χώρες χρειάζονται εξειδικευμένο εργατικό δυναμικό στον τομέα της τεχνολογίας και της μηχανικής. Και η πρόσβαση σε πόρους μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την εκπαίδευση. Ναι, η παροχή εργαλείων και υλικών μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Επιπλέον, η προώθηση της καινοτομίας είναι το κλειδί για την πρόοδο. Πώς προτείνετε να ενθαρρύνουμε τους νέους να ακολουθήσουν σταδιοδρομία σε αυτούς τους τομείς? Δημιουργώντας προγράμματα καθοδήγησης που τους συνδέουν με ηγέτες του κλάδου. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Οι εμπειρίες του πραγματικού κόσμου μπορούν να εμπνεύσουν τις μελλοντικές γενιές. Ναι, και η ευαισθητοποίηση σχετικά με τις ευκαιρίες είναι ζωτικής σημασίας. Τι άλλο μπορούν να κάνουν οι κοινότητες για να υποστηρίξουν αυτό το κίνημα? Η διοργάνωση εργαστηρίων και εκπαιδευτικών σεμιναρίων μπορεί να ενδυναμώσει τα άτομα. Απολύτως. Η πρακτική γνώση μπορεί να οδηγήσει σε αυτάρκεια. Επιπλέον, η συνεργασία μεταξύ σχολείων και επιχειρήσεων είναι απαραίτητη. Οι συνεργασίες μπορούν να οδηγήσουν σε πρακτική άσκηση και πρακτική μάθηση. Ακριβώς. Προετοιμάζει αποτελεσματικά τους μαθητές για την αγορά εργασίας. Ακούγεται σαν να έχουμε ένα σχέδιο στο μυαλό μας για να προωθήσουμε την αλλαγή. Πράγματι. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για ένα λαμπρότερο μέλλον. Εδώ είναι η ενδυνάμωση των κοινοτήτων μέσω της γνώσης. Μάθημα 4. Εξοπλιστείτε για περιπέτεια. Μου αρέσει να ψάχνω ποδήλατα και εξοπλισμό σε τοπικά καταστήματα αθλητικών ειδών. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουν τόσο μεγάλη ποικιλία. Είναι καλό να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν επιλογές για όλους. Απολύτως. Είναι δύσκολο να επιλέξεις το σωστό ποδήλατο. Μπορεί να είναι δύσκολο, ειδικά με τόσα πολλά διαθέσιμα στυλ. Ποιους τύπους έχετε λάβει υπόψη σας? Κλείνω προς ένα ποδήλατο βουνού για μονοπάτια. Ακούγεται συναρπαστικό. Σκοπεύετε να επισκεφθείτε κάποια συγκεκριμένα μονοπάτια? Έχω βάλει στο μάτι μερικά τοπικά μέρη. Η θέα είναι εκπληκτική. Μπορώ να φανταστώ. Τι γίνεται με τη συντήρηση του ποδηλάτου? Είναι σημαντικό να το παρακολουθείτε αυτό για να εξασφαλίσετε μια ομαλή οδήγηση. Καλή παρατήρηση. Ποιον εξοπλισμό θεωρείτε απαραίτητο? Ένα καλό κράνος είναι απαραίτητο για την ασφάλεια. Και ίσως μερικά φώτα για ορατότητα κατά τη διάρκεια των βραδινών βόλτων? Ακριβώς. Η ασφάλεια πρέπει πάντα να προέχει. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να κάνετε ποδήλατο σε μεγάλες αποστάσεις? Το έχω κάνει, και είναι ταυτόχρονα ανταποδοτικό και εξαντλητικό.
Μπορώ να καταλάβω γιατί. Τι σου αρέσει περισσότερο σε αυτό? Η αίσθηση ελευθερίας και καθαρού αέρα είναι ασυναγώνιστη. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Θα ήθελα να σε συνοδεύσω σε μια βόλτα κάποια μέρα. Αυτό θα ήταν τέλειο. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό με παρέα. Μπορούμε να εξερευνήσουμε μαζί νέα μονοπάτια και να ανακαλύψουμε κρυμμένα διαμάντια. Ακριβώς. Σας εύχομαι μελλοντικές ποδηλατικές περιπέτειες και υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 5. Εξερευνώντας τα Highlands. Είναι εκπληκτικό το πόσο γαλήνιες είναι οι ορεινές περιοχές. Συμφωνώ. Είναι τόσο ήσυχα σε σύγκριση με τις πολύβουες πόλεις. Και τα νησιά που βρίσκονται στα ανοιχτά των ακτών της Σκωτίας είναι επίσης όμορφα. Ναι, προσθέτουν στη γοητεία. Έχετε επισκεφτεί κάποιο από αυτά? Εξερεύνησα μερικά, και το καθένα έχει τον δικό του μοναδικό χαρακτήρα. Ακούγεται υπέροχο. Τι σας εντυπωσίασε περισσότερο? Τα φυσικά τοπία ήταν μαγευτικά, ειδικά οι λίμνες. Οι λίμνες έχουν τόσο βαθιά, πλούσια χρώματα. Είναι μαγευτικές. Ακριβώς. Θα μπορούσα να κάθομαι δίπλα σε μια λίμνη όλη μέρα και απλώς να χαλαρώνω. Αυτός είναι ένας τέλειος τρόπος για να επανασυνδεθείτε με τη φύση. Γνωρίζατε ότι αυτές οι περιοχές δεν είναι τόσο πυκνοκατοικημένες? Ναι. Επιτρέπει μια αίσθηση μοναξιάς και ηρεμίας. Είναι μια αναζωογονητική αλλαγή από το χάος της καθημερινότητας. Απολύτως. Ποιες δραστηριότητες σας άρεσαν όσο ήσασταν εκεί? Η πεζοπορία ήταν από τις αγαπημένες μου. Τα μονοπάτια προσφέρουν εκπληκτική θέα. Η πεζοπορία στα ορεινά πρέπει να είναι συναρπαστική. Πραγματικά είναι. Κάθε κορυφή αποκαλύπτει ένα νέο εκπληκτικό τοπίο. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις ευκαιρίες για φωτογραφίες. Τράβηξα πολλές. Κάθε στιγμιότυπο λέει μια ιστορία. Θα ήθελα πολύ να τα δω. Η φωτογραφία της φύσης είναι συναρπαστική. Θα τα μοιραστώ μαζί σας. Θα εκτιμήσετε την ομορφιά τους. Ευχαριστώ. Η εξερεύνηση των ορεινών περιοχών ακούγεται σαν όνειρο. Την επόμενη φορά, θέλω να σε πάρω μαζί μου. Αυτή θα ήταν μια αξέχαστη περιπέτεια. Εδώ είναι για μελλοντικές εξερευνήσεις και κοινές αναμνήσεις. Μάθημα 6. Αθλητική εξέλιξη. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως οι άνθρωποι απολαμβάνουν τον αθλητισμό σήμερα. Πράγματι. Κι όμως, έχετε ακούσει ότι η συμμετοχή σε αθλήματα θεωρούνταν κάποτε προσβολή για το ανθρώπινο μάτι? Αλήθεια, δεν είχα ιδέα. Ακούγεται αρκετά σκληρό. Ναι, παλαιότερα θεωρούνταν αφύσικο και επιπόλαιο. Πόσο ενδιαφέρον. Είναι εκπληκτικό το πως οι απόψεις μπορούν να αλλάζουν με την πάροδο των ετών. Απολύτως. Έχουμε διανύσει μεγάλη απόσταση από τότε. Τώρα, τα αθλήματα γιορτάζονται και απολαμβάνουν εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Ναι, οι άνθρωποι αφιερώνουν ακόμη και τη ζωή τους στην επιδίωξη αθλητικών καριέρων. Φανταστείτε να λέτε στους αρχαίους φιλοσόφους ότι οι σημερινοί αθλητές είναι superstar. Πιθανότατα θα έμεναν έκπληκτοι από το επίπεδο σεβασμού που αποδίδεται στον αθλητισμό σήμερα. Και οι εξελίξεις στην εκπαίδευση και την τεχνολογία. Είναι απίστευτο.
Οι σύγχρονοι αθλητές έχουν πρόσβαση σε πόρους που πριν ήταν αδιανόητοι. Πραγματικά το κάνουν. Η διατροφή, η μέθοδοι προπόνησης και η ανάλυση παίζουν τεράστιο ρόλο τώρα. Επιπλέον, ο αθλητισμός προάγει την ομαδική εργασία, την πειθαρχία, ακόμη και την υγεία. Ακριβώς. Ενισχύουν το αίσθημα κοινότητας και συντροφικότητας. Αναρωτιέμαι τι θα σκεφτούν οι μελλοντικές γενιές για τον αθλητισμό στην εποχή μας. Ίσως να το δουν ως μια χρυσή εποχή αθλητισμού και ψυχαγωγίας. Ελπίζω ναι. Ο αθλητισμός έχει μια αξιοσημείωτη ικανότητα να εμπνέει και να παρακινεί. Ναι, πράγματι. Φέρνουν τους ανθρώπους κοντά ανεξαρτήτως υπόβαθρου. Αυτή είναι η ομορφιά του αθλητισμού. Ξεπερνά τα όρια. Ιδού το απίστευτο ταξίδι του αθλητισμού μέσα στους αιώνες. Μάθημα 7. Έξυπνες δαπάνες. Προτιμώ να χρησιμοποιώ την πιστωτική μου κάρτα για να κερδίζω πόντους. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Οι πόντοι μπορούν να συσσωρευτούν γρήγορα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μου αρέσει πολύ να τα εξαργυρώνω για ανταμοιβές. Τι είδους ανταμοιβές επιλέγει συνήθως? Συχνά επιλέγω τα μίλια ταξιδιού, καθώς μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη. Το να ταξιδεύει σε σημεία ακούγεται φανταστικό. Πρέπει να αρχίσω να το κάνω αυτό. Θα έπρεπε. Επιπλέον, η χρήση πιστωτικής κάρτας προσφέρει προστασία στον αγοραστή. Αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Τι είδους προστασία προσφέρει? Εάν μια αγορά είναι κατεστραμμένη ή δεν έχει παραδοθεί, μπορούν να βοηθήσουν στην επίλυσή της. Πόσο καθησυχαστικό! Κάνει τα ψώνια λιγότερο αγχωτικά. Ακριβώς. Νιώθω πιο ασφαλής όταν κάνω μεγαλύτερες αγορές. Συμφωνώ. Είναι συνετό να υπάρχει αυτό το πρόσθετο επίπεδο ασφάλειας. Χρησιμοποιείται πιο συχνά μετρητά η πιστωτική κάρτα. Χρησιμοποιώ κυρίως τη χρεωστική μου κάρτα, αλλά σκέφτομαι να στραφώ σε πιστωτική. Μπορεί να είναι επωφελές, ειδικά αν είστε υπεύθυνοι με τις πληρωμές. Ναι. Θα έπρεπε να παρακολουθώ προσεκτικά τα έξοδά μου. Αυτό είναι το κλειδί. Ο προϋπολογισμός βοηθά στην αποφυγή του χρέους, ενώ παράλληλα αποκομίζεις ανταμοιβές. Εκτιμώ τη συμβουλή. Ακούγεται σαν μια αξιόλογη στρατηγική. Πραγματικά είναι. Ας προσπαθήσουμε και οι δύο να μεγιστοποιήσουμε τα έξοδά μας. Εδώ είναι να κάνουμε έξυπνες επιλογές με τα οικονομικά μας. Χαιρετισμούς. Ήθε οι ανταμοιβές μας να αυξάνονται ατελείωτα. Μάθημα 8. Υιοθέτηση της ενσυνειδητότητας. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι την ενσυνειδητότητα. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό θέμα. Τι σας το έφερε στο μυαλό? Διάβασα για το πως η εστίαση στο παρόν μπορεί να μειώσει το άγχος. Απολύτως. Για παράδειγμα, όταν πλένετε πιάτα, μη σκέφτεστε τίποτα άλλο. Ναι. Απλώς επικεντρωθείτε στο ζεστό νερό και στην κίνηση τριψίματος. Ακριβώς. Μπορεί να μετατρέψει μια συνηθισμένη εργασία σε μια γαλήνια εμπειρία. Υποθέτω ότι είναι ένας τρόπος να κάνουμε τις καθημερινές δουλειές πιο ευχάριστες. Ναι. Μας επιτρέπει να εκτιμούμε τα μικρά πράγματα στη ζωή. Συχνά βρίσκω το μυαλό μου να περιπλανιέται κατά τη διάρκεια εργασιών, όπως το πλύσιμο ρούχων.
Κι εγώ επίσης. Είναι εύκολο να χάσουμε την προσοχή μας. Τι νομίζεις ότι μας αποσπά την προσοχή? Πιστεύω ότι είναι οι πολυάσχολες ζωές μας και συνεχείς ειδοποιήσεις. Αυτό βγάζει νόημα. Βομβαρδιζόμαστε συνεχώς με πληροφορίες. Ίσως θα έπρεπε να προκαλέσουμε τον εαυτό μας να είμαστε πιο παρόντες. Συμφωνώ. Ίσως μπορούμε να αφιερώνουμε χρόνο κάθε εβδομάδα για δραστηριότητες ενσυνειδητότητας. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό να το εξερευνήσουμε μαζί. Ναι. Έχουμε διαφορετικά ενδιαφέροντα, αλλά μπορούμε να εξερευνήσουμε μαζί. Ακριβώς. Πρόκειται για την απόλαυση της εμπειρίας, ανεξάρτητα από τη δραστηριότητα. Επιπλέον, το να μάθουμε να είμαστε ενσυνείδητοι θα μας ωφελήσει σε πολλούς τομείς της ζωής. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας στην ενσυνειδητότητα. Εδώ είναι να εκτιμάς κάθε στιγμή όπως έρχεται. Ναι. Ας αγκαλιάσουμε το παρόν, ένα πιάτο τη φορά. Μάθημα 9. Μαθήματα ιστορίας. Τα μαθήματα του 20ου αιώνα υπενθύμησαν στους ανθρώπους ότι οι πόλεμοι μπορούν να έχουν τρομερές συνέπειες. Απολύτως. Η καταστροφή που προκαλούν οι συγκρούσεις είναι συγκλονιστική. Είναι απαραίτητο να διδαχθούμε από αυτές τις εμπειρίες για να αποτρέψουμε μελλοντικούς πολέμους. Ναι, η κατανόηση της ιστορίας μπορεί να μας οδηγήσει στην ειρήνη. Έχετε διαβάσει για συγκεκριμένα γεγονότα που αναδεικνύουν αυτά τα μαθήματα? Βρήκα τις αφηγήσεις του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου ιδιαίτερα σημαντικές. Η κλίμακα της καταστροφής ήταν αδιανόητη, επηρεάζοντας εκατομμύρια ανθρώπους. Πράγματι. Λειτουργεί ως μια έντονη υπενθύμηση του κόστους της σύγκρουσης. Είναι τραγικό το πόσο συχνά επαναλαμβάνεται η ιστορία. Ναι. Οι άνθρωποι συχνά ξεχνούν τα μαθήματα που έχουν πάρει. Πρέπει να κρατήσουμε ζωντανές αυτές τις ιστορίες για να εκπαιδεύσουμε τις μελλοντικές γενιές. Συμφωνώ απόλυτα. Τα ντοκιμαντέρ και τα βιβλία μπορούν να είναι πολύ διαφωτιστικά. Τι γίνεται με τις συζητήσεις στα σχολεία? Θα έπρεπε να επικεντρωθούν περισσότερο σε αυτό. Απολύτως. Η εμπλοκή των μαθητών σε αυτά τα θέματα είναι ζωτικής σημασίας. Ενθαρρύνει την κριτική σκέψη και την επίγνωση. Επιπλέον, καλλιεργεί την ενσυναίσθηση προς όσους έχουν πληγεί από τον πόλεμο. Μου αρέσει το πως η εκμάθηση της ιστορίας μπορεί να διαμορφώσει έναν πιο συμπονετικό κόσμο. Ναι. Είναι σημαντικό να προωθήσουμε την ειρήνη και την κατανόηση. Θα πρέπει όλοι να αναλάβουμε την ευθύνη να μοιραστούμε αυτά τα μαθήματα. Αυτό είναι αλήθεια. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για να κάνει τη διαφορά. Εδώ είναι να μαθαίνουμε από το παρελθόν για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 10. Ανακαλύπτοντας τα πουλιά της Φλόριντα. Έχω διαβάσει ότι η Φλόριντα φιλοξενεί πολλά συναρπαστικά πουλιά. Ναι. Τα χαρακτηριστικά πουλιά της Φλόριντα είναι πραγματικά αξιοσημείωτα. Έχετε δει ποτέ μια μοβ γαληνούλα? Δεν έχω. Πώς μοιάζουν? Έχουν φωτεινό φτέρωμα με εντυπωσιακά χρώματα. Ακούγεται πανέμορφο. Τι άλλα πουλιά μπορούμε να βρούμε εδώ? Υπάρχει η τζάμιντζα. Συχνά τη βλέπουμε κοντά στο νερό. Δεν είμαι εξοικειωμένος με αυτό. Τι το κάνει μοναδικό?
Έχουν μακριά πόδια και είναι αρκετά χαριτωμένα στις κινήσεις τους. Ανυπομονώ να δω ένα. Τι γίνεται με το κουνάβι? Το λιμπάρι είναι γνωστό για το ιδιαίτερο κάλεσμα του και το μακρύ, καμπυλωτό λαιμό του. Θα ήθελα πολύ να ακούσω αυτό το κάλεσμα. Και μην ξεχνάτε τα φλαμίγκο. Είναι τόσο εμβληματικά. Τα ροζ φτερά τους είναι εκπληκτικά. Ακριβώς. Ξέρατε ότι παίρνουν το χρώμα τους από το φαγητό που τρώνε. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πάντα αναρωτιόμουν πώς έγιναν τόσο ροζ. Υπάρχουν επίσης ροζέ κουταλιές, οι οποίες είναι εξίσου όμορφες. Χουλιαρομύτες πρέπει να έχουν ενδιαφέροντα ράμφη. Ναι. Το μοναδικό του σχήμα τα βοηθά να αναζητούν τροφή στους υγροτόπους. Ελπίζω να συναντήσουμε μια ποικιλία από αυτά τα πουλιά σήμερα. Κι εγώ το ίδιο. Ας κρατήσουμε τα κιάλια μας έτοιμα. Σας ευχόμαστε μια υπέροχη μέρα παρατήρησης πουλιών στη Φλόριντα. Χαιρετισμούς. Ήθε να εντοπίσουμε πολλά απίστευτα είδη. Μάθημα 11. Περιπέτειες πλοήγησης. Θυμάμαι πρόσφατα που χάθηκα στην πόλη. Αλήθεια, τι συνέβη? Νόμιζα ότι θα μπορούσα να βρω το δρόμο μου χωρίς να κοιτάξω το χάρτη. Αυτό ακούγεται ρηψοκίνδυνο. Πού πήγαινες? Προσπαθούσα να φτάσω σε ένα διάσημο μουσείο, αλλά έχασα την πόρτα. Όχι. Τι έκανες? Έλεγξα γρήγορα το χάρτη και βρήκα το πλησιέστερο καφέ. Αυτό είναι ένα έξυπνο εφεδρικό σχέδιο. Απόλαυσες τον χρόνο σου εκεί? Ναι. Ο καφές ήταν απολαυστικός και γνώρισα μερικούς φιλικούς ντόπιους. Μερικές φορές οι παρακάμψεις οδηγούν σε απρόσμενες περιπέτειες. Ακριβώς. Αποδείχθηκε μια ευχάριστη εμπειρία. Έχετε μάθει συμβουλές για την πλοήγηση σε νέα μέρη. Να έχεις πάντα μια εφαρμογή χάρτη πρόχειρη. Μέσω σε εκείνη τη μέρα. Καλές συμβουλές. Προτείνω επίσης να ρωτήσετε τους ντόπιους για οδηγίες. Ναι. Συχνά έχουν τις καλύτερες γνώσεις σχετικά με τις συντομεύσεις. Κάποτε χάθηκα σε μια αγορά και ανακάλυψα κρυμμένα διαμάντια με αυτόν τον τρόπο. Ακούγεται υπέροχο. Τι βρήκες? Μοναδικά χειροποίητα αντικείμενα και νόστιμο street food. Νόστιμο. Το φαγητό πάντα κάνει την εξερεύνηση καλύτερη. Απολύτως. Το φαγητό είναι η καρδιά κάθε πολιτισμού. Τώρα, κάθε φορά που ταξιδεύω, φροντίζω να εξερευνώ και άλλα αξιοθέατα πέρα από τα κύρια αξιοθέατα. Αυτό είναι το πνεύμα. Όλα έχουν να κάνουν με το ταξίδι, όχι μόνο με τον προορισμό. Ετοιμαστείτε για περισσότερες περιπέτειες και ίσως μερικές ατυχίες. Μάθημα 12. Περιπέτειες μαγειρικής. Πιστεύω ότι χρειαζόμαστε φρέσκα υλικά για το μαγείρεμα μας. Ναι, και χαρτοπετσέτες επίσης. Είναι απαραίτητες για κάθε εργασία στην κουζίνα. Απολύτως. Κάνουν το καθάρισμα πολύ πιο εύκολο. Τέλεια. Ας πάμε μαζί αύριο στην αγορά. Ανυπομονώ. Έχετε κάποια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε? Ναι. Χρειαζόμαστε επίσης λαχανικά,
μπαχαρικά και μερικά σνακ. Τα σνακ είναι απαραίτητα. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι μια χρονοβόρα διαδικασία. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να διατηρούμε την ενέργειά μας σε υψηλά επίπεδα. Τι σκοπεύουμε να μαγειρέψουμε, παρεμπιπτόντως? Σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να φτιάξουμε ένα νόστιμο STFOE. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Τι είδους πρωτεΐνη πρέπει να χρησιμοποιήσουμε? Ίσως κοτόπουλο ή τόφου, και οι δύο είναι εξαιρετικές επιλογές. Κλείνω προς το κοτόπουλο. Προσθέτει γεύση στο σάρεφαρουάι. Καλή επιλογή. Και μπορούμε να συμπεριλάβουμε πολλά πολύχρωμα λαχανικά. Ναι. Όσο περισσότερη ποικιλία, τόσο καλύτερη γεύση έχει. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί. Ούτε εγώ. Το να μαγειρεύουμε μαζί είναι τόσο διασκεδαστικό. Πραγματικά έτσι είναι. Είμαστε μια εξαιρετική ομάδα στην κουζίνα. Σας εύχομαι μια επιτυχημένη μαγειρική περιπέτεια αύριο. Χαιρετισμούς. Ας φτιάξουμε κάτι νόστιμο. Είμαι ενθουσιασμένος. Ας κάνουμε το γεύμα μας μια υπέροχη εμπειρία. Μάθημα 13. Σχεδιασμός απόδρασης. Ανυπομονώ για την απόδρασή μας το Σαββατοκύριακο. Και εγώ επίσης. Πρέπει να οριστικοποιήσουμε τις προσαρμογές μας. Να τηλεφωνήσω απευθείας στο ξενοδοχείο ή να χρησιμοποιήσω την ιστοσελίδα τους. Μπορείτε να κάνετε και τα δύο, αλλά η κράτηση online είναι συχνά πιο βολική. Αυτό βγάζει νόημα. Εκτιμώ το γεγονός ότι μπορώ να συγκρίνω τιμές γρήγορα. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε συχνά να βρείτε αποκλειστικές προσφορές στο διαδίκτυο. Πρέπει να ελέγξω για κωδικό έκπτωσης πριν από τη κράτηση. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα μπορούσε να μας εξοικονομήσει κάποια χρήματα. Λατρεύω τις καλές ευκαιρίες. Νιώθετε άνετα να κάνετε κράτηση online? Ναι, ναι. Το βρίσκω απλό και μπορώ να κάνω σχέδια με τον δικό μου ρυθμό. Τι γίνεται με την πολιτική ακύρωσης, πρέπει να το εξετάσουμε αυτό? Σίγουρα. Είναι απαραίτητο να γνωρίζουμε τις επιλογές μας σε περίπτωση που αλλάξουν τα σχέδια μας. Θα φροντίσω να διαβάσω τα ψηλά γράμματα πριν ολοκληρώσω. Σοφή επιλογή. Και μην ξεχάσετε να επιβεβαιώσετε τις παροχές. Σωστά. Είναι πάντα ωραίο να ξέρεις τι να περιμένεις. Ακριβώς. Μου αρέσει να έχω πρόσβαση σε πισίνα ή επιλογές πρωινού. Αυτά τα προνόμια μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στη διαμονή μας. Απολύτως. Είμαστε εδώ για να κάνουμε την απόδρασή μας ομαλή και ευχάριστη. Χαιρετισμούς. Ας τακτοποιήσουμε τα πάντα για ένα καταπληκτικό ταξίδι. Μάθημα 14. Πλοήγηση στο Λονδίνο. Έχω εξερευνήσει την πόλη και πρέπει να πω ότι το μετρό του Λονδίνου είναι ο ευκολότερος τρόπος για να μετακινηθείς. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι αποτελεσματικό και αρκετά βολικό. Είχατε κάποια ενδιαφέρουσα εμπειρία στο μετρό? Απολύτως. Κάποτε στάθηκα δίπλα σε έναν άντρα που φορούσε μια πλήρη στολή. Αλήθεια, τι είδους στολή ήταν? Ήταν ντυμένος σαν μια γιγάντια μπανάνα. Σίγουρα μου έφτιαξε τη μέρα. Ακούγεται ξεκαρδιστικό.
Ελπίζω να έλαβε πολλά χαμόγελα. Το έκανε. Οι άνθρωποι γελούσαν και έβγαζαν φωτογραφίες. Το μετρό μπορεί να είναι αρκετά διασκεδαστικό μερικές φορές. Ναι. Και οι χάρτες είναι ευανάγνωστοι. Κάνουν την πλοήγηση απλή. Σωστά. Έχεις κάποια αγαπημένη γραμμή του μετρό? Μου αρέσει η κεντρική γραμμή για την προσβασιμότητά της σε σημαντικά αξιοθέατα. Προτιμώ τη σειρά Τζούμπαλι. Είναι τόσο μοντέρνα και απαλή. Και οι δύο είναι εξαιρετικές επιλογές. Ποια είναι η αγαπημένη σας στάση? Θα έλεγα Westminster. Η θέα του κοινοβουλίου είναι εκπληκτική. Συμφωνώ. Είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να δει κάθε επισκέπτης. Σχεδιάζεις να ξαναχρησιμοποιήσεις το μετρό σύντομα? Ναι, έχω περισσότερα μέρη να εξερευνήσω. Το Λονδίνο έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Ας φτιάξουμε μια λίστα με τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε στη συνέχεια. Υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να ανακαλύψω περισσότερα από αυτή τη ζωντανή πόλη. Ετοιμαστείτε για περισσότερες περιπέτειες στο μετρό και αξέχαστες στιγμές. Μάθημα 15. Υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Συμφωνώ απόλυτα ότι η διατήρηση μιας υγιεινής διατροφής είναι ζωτικής σημασίας. Ναι. Κάνει σημαντική διαφορά στο πώς νιώθουμε. Λοιπόν, τι συνήθως περιλαμβάνει σε μια υγιεινή διατροφή? Δίνω προτεραιότητα στα φρούτα και τα λαχανικά. Είναι τόσο σημαντικά. Απολύτως. Παρέχουν απαραίτητες βιταμίνες και μέταλλα. Μου αρέσουν επίσης τα δημητριακά ολικής αλέσεως, όπως το καστανό ρύζι και η κοινόα. Τα δημητριακά ολικής αλέσεως είναι φανταστικά. Σας κρατούν χορτάτους για περισσότερο χρόνο. Ακριβώς. Τι γίνεται με τις πρωτεΐνες, εσείς τι προτιμάτε? Συνήθως συμπεριλαμβάνω άπαχο κρέας, αλλά μου αρέσουν και φυτικές πρωτεΐνες. Αυτό είναι υπέροχο. Τα φασόλια και οι φακές είναι εξαιρετικές επιλογές. Ναι. Είναι γεμάτα θρεπτικά συστατικά και πολύ ευέλικτα. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να εντάξετε ξηρούς καρπούς και σπόρους στη διατροφή σας? Ναι. Είναι μια νόστιμη και υγιεινή επιλογή σνακ. Επιπλέον, παρέχουν υγιή λιπαρά. Τι γίνεται με τα γαλακτοκομικά? Προτιμώ επιλογές χαμηλόλιπαρών, αλλά μερικές φορές επιλέγω γάλα μυγδάλου. Αυτή είναι μια καλή εναλλακτική. Έχει και ωραία γεύση. Τι γίνεται με την ενυδάτωση? Πώς διασφαλίζετε ότι πίνετε αρκετό νερό? Κουβαλάω παντού μαζί μου ένα μπουκάλι νερό. Βοηθάει πολύ. Έξυπνη κίνηση. Η ενυδάτωση είναι απαραίτητη για τη συνολική υγεία. Σίγουρα. Μου αρέσουν επίσης τα τσάγια από βότανα για ποικιλία. Αυτά είναι χαλαρωτικά. Ακούγεται σαν να έχεις μια ολοκληρωμένη διατροφή. Ευχαριστώ. Χρειάζεται προσπάθεια, αλλά αξίζει τον κόπο. Ετοιμαστείτε για πολλά ακόμη υγιεινά γεύματα μαζί. Μάθημα 16. Πλοήγηση σε σχεδία ταξιδιού. Έχετε εξετάσει τις προϋποθέσεις για βίζα για το ταξίδι μας? Ναι, το έχω ελέγξει. Θα χρειαστεί να υποβάλω αίτηση για βίζα. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Τι είδους βίζα θα χρειαστείτε? Χρειάζομαι τουριστική βίζα για τη διάρκεια της διαμονής μας.
Πόσο διαρκεί συνήθως η διαδικασία υποβολής αίτησης? Πιστεύω ότι θα χρειαστούν περίπου 2 με 3 εβδομάδες. Αυτό δεν είναι και τόσο άσχημο. Έχετε έτοιμα όλα τα απαραίτητα έγγραφα? Έχω τα περισσότερα, αλλά πρέπει να μαζέψω μερικά ακόμα. Τι χρειάζεται για να συμπληρώσετε την αίτηση? Θα χρειαστώ απόδειξη διαμονής και ένα δρομολόγιο πτήσης μετεπιστροφής. Αχά! Έχετε κάνει κράτηση για τη διαμονή σας? Όχι ακόμα. Θέλω να οριστικοποιήσω τη βίζα πριν κάνω οποιαδήποτε κράτηση. Αυτό βγάζει νόημα. Τι άλλο χρειάζεσαι? Πρέπει επίσης να προσκομίσω τα δικαιολογητικά ταξιδιωτικής ασφάλισης. Καλή ιδέα. Είναι πάντα συνετό να έχετε ασφάλιση όταν ταξιδεύετε. Ναι, μου δίνει ηρεμία σε περίπτωση απρόβλεπτων γεγονότων. Έχετε ελέγξει τα τέλη που σχετίζονται με τη βίζα? Το έκανα. Είναι λίγο ακριβό, αλλά αξίζει τον κόπο για την περιπέτεια. Απολύτως. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι εντάξει πριν από το ταξίδι μας. Συμφωνώ. Ίσως μπορούμε να τα ξαναδούμε όλα μαζί αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ας αντιμετωπίσουμε αυτή τη λίστα ελέγχου αποτελεσματικά. Μαζί, θα κάνουμε τα ταξιδιωτικά μας όνειρα πραγματικότητα. Σας εύχομαι συναρπαστικές περιπέτειες και ομαλή ιστιοπλοεία.